Καλημέρα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε την λειτουργικότητα του ψηφιακού πελατολογίου για συνεργεία της εφαρμογής Vertigo. Για τις ανάγκες του βίντεο έχουμε συνδέσει μια ταμιακή μηχανή Datex CTR222. Ξεκινώντας και με την είσοδο του οχήματος στο συνεργείο, θα πρέπει να ανοίξουμε μια νέα εγγραφή στο πελατολόγιο με την πινακίδα του οχήματος. Πατώντας το συν, μπορούμε να προσθέσουμε μια νέα πινακίδα. Αν το όχημά μας έχει πινακίδα εξωτερικού, επιλέγουμε την επιλογή πινακίδα εξωτερικού, καθώς και συμπληρώνουμε τον τύπο οχήματος και το εργοστάσιο κατασκευής. Πατώντας το OK, η εφαρμογή δημιουργεί μια νέα εγγραφή. Με δεξί κλικ και το ιστορικό μπορούμε να δούμε το ιστορικό της εγγραφής, την εκκίνησή της, ημερομηνία και ώρα, καθώς και την καταχώρηση στην ΑΔΕ. Με διπλό κλικ πάνω στη γραμμή μπορούμε να κάνουμε ολοκλήρωση χωρίς παραστατικό. Η ΑΔΕ μας δίνει 3 τρόπους διαθέσιμους για να κάνουμε ολοκλήρωση χωρίς παραστατικό: την αποζημίωση με παροχή εγγύησης, η διόχρηση και δωρεάν υπηρεσία. Αν θέλουμε να επιλέξουμε κάποια από αυτές τις επιλογές, κάνουμε διπλό κλικ πάνω της. Ενημερώνεται η κατάσταση της εγγραφής και με διπλό κλικ μπορούμε να δούμε το ιστορικό, την εκκίνηση, την εγγραφή, την ενημέρωση με την κατάσταση και τον τρόπο που κλείσαμε την εγγραφή, καθώς και την ολοκλήρωση, ημερομηνία και ώρα. Θα ανοίξω μια νέα πινακίδα. Πατάω OK. Και θα δούμε πώς γίνεται το κλείσιμο της εγγραφής με συσχέτιση παραστατικού. Φεύγουμε από το μενού του πελατολογίου, πηγαίνουμε στις πωλήσεις, επιλέγουμε νέο παραστατικό. Θα επιλέξω μία απόδειξη λιανικής από την ταμιακή μηχανή. Ο πελάτης θα είναι πελάτης λιανικής, γιατί η ταμιακή μηχανή δεν έχει υποχρέωση να στέλνει αφημί, μπορεί να στέλνει απλά πελάτη λιανικής. Και θα επιλέξω μία υπηρεσία, ένα service. Θα βάλω μία τιμή 100 ευρώ και εκδίδω το παραστατικό μου. Στη συνέχεια, για να συσχετίσω, πηγαίνω στο πλήκτρο με το αυτοκίνητο, κάνω ένα κλικ και επιλέγω την πινακίδα την οποία θέλω να συσχετίσω το παραστατικό μου. Με διπλό κλικ. Η ενημέρωση του πελατολογίου είναι επιτυχής και η συσχέτιση είναι επιτυχής. Αν επιστρέψω πίσω στο μενού ψηφιακό πελατολόγιο και κάνω ένα refresh, θα δούμε ότι η πινακίδα ταύκα παρό 8989 με ημερομηνία εγγραφής 11/6/25. Η κατάσταση έχει κλείσει σαν εργασία χωρίς χρήση ανταλλακτικών. Αυτό το βγάζει αυτόματα η εφαρμογή, επειδή στο παραστατικό μας βάλαμε υπηρεσία. Με το παραστατικό απόδειξη λιανικής πώλησης από τον FIM, ο αριθμός του παραστατικού καθώς και το ποσό. Με διπλό κλικ βλέπουμε όλο το ιστορικό, την εκκίνηση και τις καταχωρήσεις στην ΑΔΕ, την εγγραφή, την ενημέρωση και τη συσχέτιση με το παραστατικό, καθώς φυσικά και την ολοκλήρωση, ημερομηνία και ώρα. Πάμε να βάλουμε μια νέα πινακίδα για να δούμε και ένα τιμολόγιο. Η ενημέρωση, η εγγραφή είναι επιτυχής. Πηγαίνουμε στις πωλήσεις, νέο παραστατικό. Θα εκδώσω ένα τιμολόγιο για να κλείσω τη συγκεκριμένη εγγραφή. Επιλέγω τιμολόγιο δελτίο αποστολής. Εδώ θα βάλω και τον πελάτη. Θα προσθέσω στο τιμολόγιό μου μία υπηρεσία και θα προσθέσω και ένα ανταλλακτικό. Ποσό του ανταλλακτικού 30 ευρώ, ποσό του service 100. Κάνω εκτέλεση, επιβεβαιώνω. Μπορώ να στείλω το παραστατικό είτε με mail είτε να το εκτυπώσω. Και στη συνέχεια μπορώ να πάω πάλι στο κουμπί με το αυτοκίνητο, να επιλέξω την πινακίδα που θέλω και να κάνω συσχέτιση του παραστατικού με διπλό κλικ. Η ενημέρωση του πελατολογίου είναι επιτυχής και η συσχέτιση επιτυχής. Επιστρέφοντας πίσω στο μενού ψηφιακό πελατολόγιο και κάνοντας ένα refresh, μπορώ να δω ότι η πινακίδα ανοίγει ΟΤΕ 7890. Έχει κλείσει με εργασία με χρήση ανταλλακτικών, γιατί στο παραστατικό είχα και υπηρεσία αλλά και εμπόρευμα ανταλλακτικό, με το παραστατικό τιμολόγιο δελτίο αποστολής της σειράς Θ, αριθμός 1 και το ποσό 61 και 20. Με διπλό κλικ βλέπω τις καταχωρήσεις μου στην ΑΔΕ, την εγγραφή, ενημέρωση, συσχέτιση, καθώς και το πότε ολοκληρώθηκε η εγγραφή, ημερομηνία και ώρα. Αυτή είναι η διαδικασία του πελατολογίου. Σας ευχαριστούμε πολύ.